Έχει χώρο, δίνει στον Ριέρα. Διστάζει με το δεξί, με το αριστερό και εξωτερικό φάλτσο. Περνάει μπάλα, γκολ από τον Τζεμπούρ. Εκπληκτικό γκολ από τον Αλγερινό που ό,τι αγγίζει γίνεται χρυσάφι. 1-0 ο Ολυμπιακός νωρίς με τον Ραφίτ Τζεμπούρ, τον σημαντικότερο κεφαλοσφαιριστή στο πρωτάθλημα, καθώς τα μισά και παραπάνω γκολ του είναι με κεφαλιές από την ώρα που ήρθε στον Ολυμπιακό. Βέβαια ο Τζεμπούρ, ο οποίος βγήκε στην καρδιά της άμυνας της Λάρισσας και πέτυχε το 12ο γκολ του σε 21 αγώνες. Χαμόγελα εδώ από τον Αλγερινό με εξωτερικό φάλτσο. Ήταν η σέντρα από τον Ριέρα και το αριστερό στην καρδιά της άμυνας, κεφαλιά ψαράκι, δεν μπορεί να το προλάβει ο Νταμπίζας. Ο Αμπάρης στη γραμμή δεν βγήκε και το πλήρωσε, με αποτέλεσμα νωρίς να έχουμε το 1-0 για τον Ολυμπιακό. Βεβαίως όλα τα λεφτά ήταν αυτό το εξωτερικό φάλτσο με το αριστερό από τον Ριέρα, αλλά και το ιδανικό τελείωμα της φάσης από τον Ράφικ Τσιμπούρ. Θα έλεγα ποδοσφαιρικά μανούλα ο Φουστέρ. Να δούμε τον Μανιάτη τώρα. Χαμηλά ο Τάλ, τελευταία στιγμή ο Φουστέρ, γκολ. 2-0, αλλά ήταν μια ευγενική χορηγία του Σενεγαλέζου, θα λέγαμε αυτό το γκολ, καθώς απομάκρυνε πάνω στα πόδια του Ισπανού. Ο Φουστέρ δεν είχε κανένα απολύτως πρόβλημα από πολύ κοντά να σπρώξει την μπάλα στα δίχτυα και πριν κάνει πληρώσουμε 15 λεπτά ο Ολυμπιακός ζευγαρώνει τα τέρματά του και παίρνει για τα καλά προβάδισμα στην αναμέτρηση. Χαμόγελα τώρα από τους δύο Ισπανούς. Κοιτάξτε πόσο ωραία ο Ριέρα πέταξε την μπάλα στον Μανιάτη, δεν υπήρχε offside, αυτός είδε τον Φουστέρ αλλά τον πρόλαβε ο Τάλ. Βλέπετε ότι έκανε τσάφ, όπως λέμε ποδοσφαιρικά, ο Σενεγαλέζος, η μπάλα στα πόδια του Φουστέρ και ίσως το πιο εύκολο γκολ στην καριέρα του. Εδώ έγινε πραγματικά κάτι εντυπωσιακό. Προσπάθησε να διώξει με το δεξί, όπως βλέπεις εδώ, Γρηγόριο Τάλ. Για το 7ο λεπτό ο κόσμος πολύ μπροστά από τον Αμπάρη για αυτή τη στημένη μπάλα. Κόρνερ με τον Ιμπαγάσα για τον Ολυμπιακό, ο οποίος πετάει την μπάλα έξω. Ο Φουστέρ θα κατεβάσει και θα σουτάρει με το αριστερό. Τι γκολάρα ήταν αυτή! Τι γκολ ήταν αυτό από τον Νταβίδ Φουστέρ! Στείλει την μπάλα στα δίχτυα για να κάνει το 4. Το 4-0 ο Αμπά ήταν αλλού πάντως, όχι στο μαρκάρισμα του Σουηδού, και έτσι έγινε εύκολα το 4-0. Πέρα ήρθε ο Σουηδός για να τη στείλει με καρφοκεφαλιά στα δίχτυα του Αμπάρη για τέταρτη φορά. Και κάποιες οδηγίες, Νίκο Παγιωτέλη, στον Μιραλάς τώρα. Στον Κέβιν Μιραλάς, θα δούμε αν θα τον αλλάξει θέση. Κάποιες οδηγίες στο κόρνερ, καθώς ο Μιραλάς ήταν πολύ μακριά από την με αποτέλεσμα να μην... Ο οποίος έχει ανοιχτά τα χέρια και είναι σαν να λέει τι να κάνω. Ήταν έτοιμο το γκολ στο πιάτο, δεν μπορούσα να το χάσω. Ο Σέρβος, ο οποίος πετυχαίνει το 1ο γκολ του σε 20 αναμετρήσεις. Περισσότερες βέβαια είχε περάσει στον αγωνιστικό χώρο ως αλλαγή. Και αλλαγή η Λάρισα. Ο Αμπακάρη θα φύγει και θα περάσει ο Σκετραβάνης. 5-0 για τον Ολυμπιακό λοιπόν κόντρα στη Λάρισα, με τον Μπάντελης να βάζει και αυτό στο όνομά του στον πίνακα των σκόρερ. Εδώ βλέπετε πως πήρε την μπάλα από τον Μοδέστο, έκανε το λάθος ο Αμπάρης και σε κενή αιστεία δεν δυσκολεύτηκε ο Μπάντελης για να κάνει το 5-0. Γι' αυτό και μετά ο Μπάντελης σήκωσε τα χέρια σαν να λέει τι να κάνω, μου έδωσε έτοιμο τον γκολ. Δεν γινόταν να το χάσω και όπως επισημαίνει και ο Νίκος Παγιωτέλης, Κάλε τέτα τον Φετβατζίδη με τον Αμπάρη, κοντρόλ και κεραυνό στον ουρανό των δικτύων της Λάρισσας για το 6-0. Ο Ολυμπιακός επιτυχάνει την ευρύτερη νίκη του στο Καραϊσκάκης και γενικά στο πρωτάθλημα. Μετά το 6-0 επί της ΑΕΚ πετυχαίνει 6 γκολ επί της Λάρισσας, αλλά κοιτάξτε πέρας Έφτιαξε τον γκολ για τον Φετβατζίδη. Κοντρόλα με το αριστερό, κόβει την μπάλα με το δεξί, έχει μπροστά του τον Βελάσκο. Και εκεί που νομίζουν όλοι θα πάει προς τα έξω, ανάμεσα σε Νταμπίζα και Βελάσκο βρίσκει τον Φερφατζίδη, ένα κοντρόλ και δυνατό σουτ με το αριστερό για το 6-0. Είχε πολλά ωραία όλη αυτή η φάση. Καταρχάς εδώ ο τρόπος με τον οποίο απελευθερώθηκε ο Μιραλάς, αλλά ήταν ταυτόχρονα και πολύ καλή, σωστή η κίνηση του Φετφατζίδη και ακριβώς στο timing που έπρεπε και κινήθηκε στον ελεύθερο χώρο, έδωσε ύψηλα με το αριστερό και αμέσως έκανε το σουτ, ένα βολέ
για να σημειώσει το έκτο γκολ. Ωραίο γκολ και όπως μας ενημερώνουν για να ευχαριστώ στο Μιραλάς για αυτό το γκολ, καθώς το έδωσε έτοιμο το γκολ με τον Στράτο. Σηκώθηκε η μπάλα στον αέρα και ήταν πρώτο έργο του. Πάντως